Μπα, και βρήκες την πόρτα, Λιβέντη. Ζήκω, σταμάτα γιατί θα προβώ ομότητες. Εγώ σε τι θα προβώ, σε ψημινότητες? Καμαρό στα αφεντικό, την πελχανάς παρατάει το μαγαζί και τρέχει και γυρνάει και εγώ τραβιάμαι εδώ μέσα. Δεν είμαστε καλά, μη φαίνεται. Δεν είμαστε καλά. Ζήκω! Ζα σιγά, γιατί... Τζα! Κάτσε καλά. Πάρ' το τηλέφωνο, ρε. Άντε γλίτωσες πάλι. Άντε με τα μπρος. Κατάστημα Θροφίμων εδώ από διευθυντής. Ναι. Στα μούτρα σου. Με συγχωρείτε κύριε γιατρέσα, δεν ήταν για εσάς. Μου στείλανε τηλεγράφημα και το άστειλα πίσω. Με συγχωρείτε. Πώς βεβαίως θα το στείλουμε τώρα που ήρθε ο μικρός? Ο μικρός ήρθε, θα το στείλω αμέσως. Δεν ξεχνάμε πως εσείς πάντα κάτι δίνετε. Βέβαια, να το δώσετε κάτι παραπάνω του παιδιού, γιατί ανεβαίνει και 4 πατώματα με τα ποδάρια δεν έχετε ασανσέρ. Μάλιστα κύριε γιατρέσα, μάλιστα. Όσο γιατρό εγώ. Το μεγάλο μισθό που παίρνω και τρέχω όλη μέρα με έτσι δρόμο. Με κρατάς και τον Νίκα. Ποιος είναι αυτός ο Ίκας? Αυτό όλοι το πληρώνουν, δε. Δεν τον πληρώνω εγώ. Πώς θα τον πληρώσω εγώ? Δεν με φτάνει που δεν με πληρώνεις, θα πληρώνω και τον Νίκα. Και μιλάς όλη υπομονή, μη σε νοιάζει, θα ρωτήσεις. Πότε θα ρωτήσω εγώ? Πάω στο γιατρό εγώ. Πάω στο γιατρό και εσύ θα κάτσεις εδώ. Εσύ παχαίνουμε, σε πιάσουμε πόρτα για το χειμώνα εσένα. Πάω στο γιατρό εγώ. Και να έχεις το νου στο μπακατσίσι. Όχι να πάρεις δρόμο όπως πήρες την άλλη φορά, έτσι. Να στο διάλογο, πήγαινα από το χάμο. Να πας.